Γεια σας παιδιά, Trend εδώ. Και σήμερα συνεχίζουμε με το Part 2. Και επειδή είχα ξεχάσει να κάνω αποθήκευση το προηγούμενο, θα κάνουμε ένα καινούριο. Όπως ξέρετε τώρα κανονικά, νέα διαφάνεια. Λοιπόν, επειδή μερικοί ρωτήσατε για παράδειγμα πώς μπορούμε, άμα έχω μία ήδη έτοιμη, να την λοιπόν, βασικά τις λειτουργίες. Εδώ υπάρχει ένα κουμπί δημιουργία. Μόλις το κουμπάς, το πατάς, είναι εγκατεστημένα πρότυπα, διάφορα. Αυτά είναι πρότυπα για να κάνεις μια παρουσίαση. Και εδώ πέρα, Microsoft Office, εμφάνιση, διαγράμματα, διαφάνειες περιεχομένου. Είναι διάφορα τέτοια πράγματα με τα οποία μπορείτε να εισάγετε. Είναι πολύ ωραία πράγματα τα οποία σας βοηθάνε. Και εδώ πέρα για παράδειγμα μπορείτε να βάλετε διάφορα. Ό,τι θέλετε, σχεδίες διαφάνειας, έπαινη, ακόμα και για επένωση, όλα τα έχει έτοιμα να δείτε. Απλώς εσύ αλλάζεις μετά αυτά. Όλα είναι πανεύκολα εδώ πέρα. Ειδικά με το σύγχρονο ημερολόγια, παρουσιάσεις, τα πάντα. Εντάξει, αυτά είναι τα πρώτα. Μετά, εδώ πέρα έχει άνοιγμα. Αν πατήσεις αρχείο άνοιγμα, εδώ πέρα αυτό βασικά είναι το αρχείο για σε προηγούμενες εκδόσεις. Επιλέγεις μια παρουσίαση του PowerPoint και το ανοίγει. Βασικά εγώ τώρα αυτή να έχω πρόχειρη και αυτή σας κάνω. Ναι. Λοιπόν, ρίξτε μια ματιά σε αυτή την παρουσίαση. Περιμένετε λίγο. Μισό λεπτό, ωραία. Δεν γίνονται αυτό. Ναι, το έχω κάνει έτσι ώστε να μην είναι αυτόματα, οπότε δείτε το λίγο. Ξεκινάμε. Αυτό είναι ένα βίντεο που όταν το πατήσουμε θα αρχίσει να παίζει, όμως εμείς δεν θέλουμε επειδή θα κολλήσει. Κάνουμε κλικ, επόμενη διαφάνεια. Και λοιπόν, τώρα πώς θα το κάνουμε αυτό, λέει. Τι είναι το Doodle, διαφάνεια 3. Το βλέπετε. Άμα πατήσουμε πάνω, πάει. Σχετικά με τα Doodles. Αυτά. Και μόλις το διαβάσουμε αυτό, πατάμε εδώ πέρα σε αυτό το κουμπί. Αρχή. Το πατάς και σε πάει πάλι πίσω. Πληροφορίες διαφάνειες 4-6. Αυτά. Σχετικά με το διαγωνισμό, οι συμμετέχοντες, επόμενο. Όμως άμα κάτι δεν πρόλαβες να διαβάσεις, πας πίσω. Και μετά ακόμα πάλι πίσω. Πίσω είπαμε. Ναι. Και μετά πάλι αρχή. Και μετά τέλος, ώρες συμμετοχής. Το ίδιο το πατάς. Και στο τέλος τελειώνει. Αυτή είναι μια πολύ εύκολη παρουσίαση. Οπότε περιμένετε να πάμε στην προηγούμενη. Και τώρα πώς θα κάνουμε τα κουμπιά. Μπορούμε να βάλουμε ένα σχήμα. Λοιπόν, ας βάλουμε το σχήμα από το κουμπί. Να το. Στο οποίο μέσα εισαγωγή κειμένου, επεξεργασία κειμένου, γράφουμε τέλος. Συγγνώμη. Εντάξει, ας γράψουμε αυτό. Και τώρα μπορούμε, όταν θα πατάμε αυτό, δεξί κλικ, υπερσύνδεση, και μόλις θα πατήσουμε εκεί πέρα θα μας βγάλει αυτό εδώ πέρα. Υπάρχον αρχείο ή ιστοσελίδα. Τρέχον φάκελος, επιλέγουμε τον φάκελο το οποίο θέλει να ανοίγει το πρόγραμμα. Σελίδες και πρόσφατα αρχεία. Πρόσφατα αρχεία, εντάξει, τώρα φαίνεται λίγο βλακεία. Ή μπορούμε να βάλουμε μια ιστοσελίδα, για παράδειγμα τη δικιά μου σελίδα από το κανάλι. Και οπότε μόλις θα αρχίζει η παρουσίαση και πατήσουμε F5, θα είναι εδώ πέρα. Και μόλις πατάμε θα μας ανοίγει το Google Chrome ή ό,τι άλλο έχουμε επιλεγμένο πρόγραμμα στον υπολογιστή μας, ώστε να μας πάει σε αυτή την ιστοσελίδα που είδαμε. Ακόμα και να το κλείσουμε μετά, να escape, πάλι αυτό θα μας το ανοίξει.
Ναι, περιμένετε. Εντάξει, όχι. Ναι. Και... συγγνώμη. Και... Τώρα, όπως βλέπετε, θα μας πάει στο κανάλι σε λίγο. Λοιπόν, τώρα... Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να... Με τη εισαγωγή τα βρήκαμε όλα. Τώρα υπάρχει εδώ πέρα ακόμα μία αποθήκευση, το οποίο απλώς το αποθηκεύουμε στο τρέχον έγγραφο, όμως δεν είναι τέτοιο. Ας κάνουμε επιφάνεια εργασίας. Επιφάνεια εργασίας. Thread. Αποθήκευση. Μετά, άμα όμως ξαναπάμε και πατήσουμε αποθήκευση ή εδώ πάνω στη δισκέτα, θα αποθηκεύσει το ίδιο. Όμως, εάν δεν θέλουμε να αποθηκευτεί διαφορετικά, πατάμε αποθήκευση ως, ή μπορούμε να το κάνουμε τέλος ως PDF. Ξέρετε εκείνο το PDF και το κανονικό, για να μην μπορεί να το αλλάξει κανένας. PowerPoint ή ένα άλλο PowerPoint, δηλαδή πώς το λένε, άμα έχετε τον υπολογιστή σας να έχετε κάνει πολλά update με Word και τέτοια, θα έχετε να επιλέξετε σε διάφορα PowerPoint ανάμεσα. Ή εδώ μπορείτε να το κάνετε ως προβολή, μόνο την προβολή. Μόλις σας το πατάς, κατευθείαν θα αρχίσει και θα παίζει. Λοιπόν, ναι. Θα έχουμε την εκτύπωση. Γρήγορη εκτύπωση που τις εκτυπώνει όλες με τις απαραίτητες επιλογές, και την εκτύπωση την οποία θα επιλέγουμε εμείς στις επιλογές. Μετά, προετοιμασία. Αυτά είναι διάφορα, θα σας έλεγα να μην τα πειράζετε, εκτός και αν θέλετε να κάνετε κάτι πολύ ξεχωριστό, δηλαδή κοινή χρήση εγγράφου, την οποία όταν θα την πατήσετε, άμα πατήσετε θα βγάλει ένα σύνολο με κωδικών, το οποίο θα πρέπει να βάλετε κωδικούς ώστε να χρησιμοποιήσετε το έγγραφο, αλλιώς θα μπορείτε. Έλεγχος εγγράφου, ορθογραφικός έλεγχος ή για προσωπικά δεδομένα. Μετά μπορούμε να το κάνουμε αποστολή σε ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, διάφορα fax ή ακόμα και κλείσιμο, το οποίο θα το κλείνει εντελώς. Εντάξει, το ξαναδημιουργούμε. Νομίζω ότι δεν είπαμε και ημερομηνία και ώρα, το οποίο ναι. Προσθήκης διαφάνεια, ημερομηνία και ώρα. Αυτόματη ενημέρωση, ελληνικά, αυτόματη ενημέρωση, αριθμός διαφάνειας και αυτό, αριθμός διαφάνειας. Και στο υποσέλιδο τώρα μπορούμε να βάλουμε ένα κείμενο ό,τι θέλουμε. Εγώ θα βάλω κείμενο εντάξει, τι άλλο. Σημειώσεις ακροατηρίου. Οι σημειώσεις είναι εδώ κάτω. Εδώ. Εδώ μπορούμε να το κάνουμε εφαρμογή, που άμα το κάνουμε εφαρμογή θα το εμφανίσει μόνο στην επιλεγμένη διαφάνεια, δηλαδή τώρα εδώ στην 1, επειδή δεν έχουμε άλλες. Όμως αν το κάνουμε εφαρμογή σε όλες, θα δείτε, εφαρμογή. Βλέπετε 29 τρίτο, thread 1, αριθμός διαφάνειας 1. Ναι. Αν προσθέσουμε όμως τώρα δημιουργία διαφάνειας, διαφάνεια τίτλου, αυτά από εδώ κάτω χάθηκαν. Μισό λεπτό. Χάθηκαν. Βλέπετε. Και όμως, άμα τώρα πάμε πάλι εδώ στην εισαγωγή, αριθμούς σελίδες, πατήσουμε εφαρμογή σε όλες, βλέπετε, μπήκανε και σε αυτά. Μπορεί να μην έχουν την ίδια μορφοποίηση, αλλά μπήκανε και σε αυτά. Και τώρα όποια εισάγουμε, δημιουργία διαφάνειας, 3, 4, 5 και όλα κανονικά με τη σειρά. Λοιπόν, μετά μπορούμε να βάλουμε αριθμός διαφάνειας. Τον έχει ήδη εδώ, 1, 2, 3, εντάξει. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται με τις κεφαλίδες και τα υποσέλιδα. Εντάξει, το ίδιο είναι, απλώς το υποσέλιδο είναι αυτό εδώ κάτω, και το οποίο δεν μπορούμε να το πειράξουμε στην προβολή και θα φαίνεται παντού το υποσέλιδο. Είναι ένα ίδιο σε όλα. Ναι.
Λοιπόν, τώρα αυτό το βλέπετε όλοι βασικά. Και τι κάνουμε? Εδώ πέρα μπορούμε να γράψουμε ό,τι βλακεία μας κατέβει. Όχι ό,τι βλακεία. Είναι σημειώσεις. Για παράδειγμα, σε εκείνη την εργασία που είχα κάνει εγώ, δεν δούλευαν τα κουμπιά 1 με 1, 14 και 13 νομίζω. Ή και 19. Κάπου εκεί. Και για παράδειγμα, άμα κάποιος τώρα δηλαδή έμπαινε στην παρουσίαση, εγώ θα μπορούσα να το γράψω εδώ. 19, 14, 13, εκτός λειτουργίας. Και έτσι αυτό όμως δεν εκτυπώνεται. Οπότε τώρα όταν κάποιος το έβλεπε, σε αυτή τη διαφάνεια μόλις θα πήγαινε, θα έβλεπε ότι εδώ πέρα λέει 19, 14, 13 εκτός λειτουργίας. Θα λέει για να προσέξω. Δεν είναι σημαντικό, αλλά εντάξει. Επίσης μπορούμε να εισάγουμε σύμβολο. Σύμβολα είναι τα πιο απλά. Ευρώ, το ένα, το άλλο. Όμως υπάρχουν διάφορα σύμβολα που μπορεί να σας αρέσουν. Επιλέγουμε αυτό. Για να επιλέξουμε και και να επιλέξουμε αυτό. Εισαγωγή. Και μπορούμε να κάνουμε όσες εισαγωγές θέλουμε. Το βλέπετε? Μια χαρά. Και μπορούμε να το επεξεργαστούμε κανονικά από την κεντρική, αυτό, μέγεθος, γραμματοσυρά νομίζω ότι δεν μπορούμε. Ναι, δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Έντονο, πλάγια, υπογραμμισμένο, τα πάντα. Λοιπόν, υπάρχουν κάτι άλλα με γραμμή. Για παράδειγμα, αυτή κάνουμε μια γραμμή και μπορούμε να τη βάλουμε εδώ. Επίσης μπορούμε να την επεξεργαστούμε με τη μέγεθος, θέση, μορφοποίηση σχήματος, πλάτος. Να τη γεμίζουμε λίγο περισσότερο και να το... Υπάρχουν διάφορα, άμα πατήσετε εδώ να δείτε, θα υπάρχουν πάρα πολλά. Να, και εδώ πέρα κουμπιά ενέργειων. Για παράδειγμα, το πατάς, το βάζεις εδώ και με διέλευση ποντικού. Είναι δηλαδή όταν θα περνάει το ποντίκι από επάνω χωρίς να πατάει κλικ, μόλις θα περνάει θα αλλάζει. Και με κλικ, με επόμενη διαφάνεια για παράδειγμα. Ναι, το έχει έτοιμο. Οπότε τώρα, μόλις θα πατήσουμε προβολή παρουσίασης, μόλις θα πατήσουμε πάνω εδώ, επόμενη διαφάνεια. Βασικά αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Και άμα καθίσετε και δουλέψετε 5-6 φορές, πιστεύω ότι θα σας αρέσει και ότι θα θέλετε να το κάνετε και εσείς πάρα πολλές φορές. Όχι, θα σας είναι δηλαδή πάρα πολύ χρήσιμο γενικά, παντού. Επίσης, κάτι που ξέχασα, μπορούμε να βάλουμε και ήχο, για παράδειγμα βόμβα. Και μόλις θα αρχίζει αυτό θα βάζει και τη βόμβα. Εντάξει, παρουσίαση, αναθεώρηση, ορθογραφικός έλεγχος, έρευνα για να ψάξουμε μία λέξη και δημιουργία σχολείου. Δηλαδή, άμα το πατήσεις, τέλειος. Γράφεις εσύ αυτό, το βγάζεις και μετά θα ζητήσεις τέλειος, πρόσθεσε αυτό το μήνυμα, το σχόλιο. Μπορείς να κάνεις επεξεργασία, δημιουργία νέου ή διαγραφή ακόμα. Και στο τέλος προβολή, όπου, ταξινόμηση, σελίδες, προβολή παρουσίασης, εντάξει. 3, 4, 5, 6, εντάξει και τελειώνει. Υπόδειγμα διαφανειών, το οποίο επεξεργάζεται δηλαδή αυτά εδώ πίσω. Κλικ επεξεργασία, κύκλο, όχι. Εδώ μπορείς να γράψεις, δείτε, thread. Πατάς και ένα enter, να το... πάμε μετά πάλι προβολή, κανονική, και το βλέπετε, φαίνεται παντού. Δεν φαίνεται παντού επειδή δεν το αλλάξαμε παντού.
Απλώς αυτό τώρα δεν μπορούμε να το πειράξουμε. Ό,τι και να γίνει δηλαδή, αυτό δεν μπορούμε να το πειράξουμε. Είναι εδώ μέσα ένα κείμενο, όπου ό,τι και να γράψουμε πάνω του, αυτό δεν αλλάζει. Εκτός άμα μεταφέρεται, όπου μεταφέρεται και καλύπτεται από τα γράμματα. Όμως σημασία έχει ότι δεν αλλάζει. Άμα θέλετε, για παράδειγμα, υπάρχουν πολλά που θέλετε. Όμως εντάξει. Χρώμα. Αυτά είναι zoom. Πόσο θέλουμε. Πλέγμα. Κεφαλίδα. Γι' αυτό είναι για εκτύπωση. Γιατί δηλαδή άμα θέλουμε να εκτυπωθούν έτσι. Εντάξει, τα πιο πολλά αυτά είναι τα βασικά. Εντάξει. Αυτό ήταν και το part 2. Μετά θα ακολουθήσουν κάποια άλλα βίντεο σχετικά με αυτά. Βιντεάκια σχετικά με αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας. Τα λέμε μετά.